Όπα. Άστο, πάει πίσω όπως είσαι. Σιγά σιγά. Υψηλό, άλλο. Ωραία, Μάκη. Καλά είναι να πάει από ένα τύπο. Μάκη, άντε γεια. Θα περιμένει να βρέξει. Όταν βρέξει ανέβησε πάνω. Λίγο επιπλέον τώρα θα πας. Και δεξιά για να βγαίνει. Εκείνο και δεξιά, ναι. Εγώ θα έλεγα να πάει εκεί πέρα. Βίντεο έπαιρνες. Έβρισα, συγγνώμη παιδιά, όχι καν το δει. Όχι προς τα εκεί, έτσι. Ακαταλώδια ανηλίκους. Πρέπει να έρθει τα μάξι λίγο έτσι. Καλά, να κάνει μια προσπάθεια. Άμα δεν βγαίνει, τον ρίξω. Πατάει γωνίες του λιώνει την πρώτη. Ναι, ναι, ναι. Πρέπει να πάει πάνω στο παππού του κατέβει. Yeah, baby. Έλα, φύγε εσύ τώρα να κατέβω εγώ. Ο επόμενος! Αττική 4x4 κλαμπ, τέλος.